Χρήστος Παλικισιάνος, εδώ στο όμορφο Φυσκάρδο. Χρήστο, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Στα μέσα της δεκαετίας του 1970, ο πατέρας σου ήταν ο πρώτος που ξεκίνησε το θαλάσσιο τουρισμό εδώ στο Φυσκάρδο. Το Φυσκάρδο τότε, το οποίο ήταν περίοδος των hippies, του τουρισμού που τότε ξεκινούσε. Πες μας, μίλησε μας. Ο πατέρας μου ξεκίνησε τον τουρισμό με τους γήπηδες που ήταν οι πρώτοι τουρίστες. Μου ήρθε το ρεύμα στο Φυσκάρδο, μετά ξεκινήσανε και αυτοί να έρχονται. Σιγά σιγά ξεκίνησε, σου πήγαινε κανένα μπανάκι, παραλιούρις τέτοια, και σιγά σιγά μετά ξεκίνησε με τον τουρισμό πιο δυνατά. Εσύ, Χρήστο, από μικρό παιδί. Τώρα εγώ, ο αδερφός μου και τα παιδιά μετά μάλλον θα συνεχίσουν. Εσύ, Χρήστο, από μικρό παιδί, δίπλα στον πατέρα σου. Από μικρό. Πολύ μικρό. Με βάρκες, με καΐκια, με ψαρέματα, με όλα αυτά. Εδώ στην γειτονική Ιθάκη, στη Λευκάδα, στα γύρω νησιά. Κάνατε τότε, θυμάσαι, Χρήστο, ιστορίες από την τότε εποχή με τους χίπηδες, τότε που ξεκινούσε στην ουσία το Φυσκάρδο να αναπτύσσεται τουριστικά? Θυμάμαι που έρχονταν εδώ πέρα και στείνανε εκεί στο φάρο απέναντι στις σκηνές τους και μένανε εκεί. Και μετά έρχονταν εδώ πέρα, πίνανε εδώ στα μαγαζιά, μετά πήγανε για μπάνιο. Ωραία, ήταν ντυμένοι με τα λουλούδια και τα πράγματά τους, ωραίες εποχές. Και τους πηγαίνατε εσείς στις παραλίες, στις απάτητες παραλίες? Και απάτητες, δεν ήταν και απάτητες στις παραλίες. Εδώ στην Κεφαλονιά πιο πολύ και λίγο Ιθάκη, πιο πολύ Κεφαλονιά αυτή. Τα παιδιά σου λοιπόν είναι κοντά. Ο καλύτερος. Και εδώ είναι ο καλύτερος. Ο Χρήστος. Τα παιδιά σου λοιπόν είναι κοντά σε αυτό που αγαπάς εσύ και η Μαριάννα και ο Διονύσης, ο οποίος είναι στη σχολή εμποροπλιάρχων, ναι, εδώ στο Αργοστόλι, και θα συνεχίσουν την παράδοση της οικογένειας όσο μπορούν. Μαζί με τη βοήθειά μου και εμένα. Χρήστο μου, σου ευχόμαστε καλό καλοκαίρι. Ευχαριστώ πολύ. Να έχει υγεία ο κόσμος όλος, να έχουμε δουλειά όλοι, να μπορούμε να επιβιώσουμε. Ένα καλοκαίρι το οποίο άργησε να ξεκινήσει φέτος, αλλά θα ξεκινήσει, αλλά βλέπω συνεχίζει πολύ δυναμικά. Θα πάει καλά.